Ομιλία Πάσχα περί υπακοής έγινε στην Ιερά Μονή Φιλοθέου. Μας βοήθησε ο Θεός και θέτος να διέλθουμε την Αγία και Μεγάλη Τεσσαραγωστή και να φτάσουμε και στην Μεγάλη και πανέορτο εορτή του Πάσχα. Έτσι είναι, μετά από κόπο και μόχθο, μετά από δοκιμασίες και πειρασμούς, ο άνθρωπος αξιώνεται της χάριτος του Θεού. Αν δεν προηγηθούν οι πειρασμοί και οι θλίψεις, δεν φτάνει κανείς να γιορτάσει μέσα του την ανέκφραστη χαρά της Θείας Επισκέψεως. Και μετά από την περίοδο της Μεγάλης Αγωστής με την νηστεία, με τον κόπο τον επιπρόσθετο, και με τους πειρασμούς που ξεκινά ο διάβολος αυτή την περίοδο ιδιαίτερα, έρχεται και η Ανάσταση, έρχεται και η χαρά αυτή που περιμένει κάθε χριστιανός να γιορτάσει εσωτερικά στην καρδιά του, στο νου του, αλλά και εξωτερικά με τους διάφορους τύπους και εθήματα. Ο πόθος βέβαια, ο πόθος κάθε πνευματικού ανθρώπου και ιδιαίτερα μοναχού που αγωνίζεται να βρει τη χάρη του Θεού και ποθεί να φτάσει και να κερδίσει την αιώνια ζωή, ο πόθος του, ο υπερπόθος του είναι να αξιωθεί του αιωνίου Πάσχα που γίνεται πάνω στον ουρανό. Εκεί επάνω, εκείνο το Πάσχα δεν τελειώνει ποτέ. Είναι αβασίλευτο, ατέλειωτο. Εδώ γιορτάζουμε κάθε χρόνο την Ανάσταση του Χριστού μας, νιώθουμε τη χαρά και μια ιδιαίτερη χαρά, μια ιδιόμορφη και ιδιάζουσα έτσι μορφή χαράς, αλλά επάνω στην άλλη ζωή, στην πραγματική πατρίδα μας, γίνεται ένα Πάσχα που δεν τελειώνει. Άρχισε, αλλά χωρίς να καταλήξει ποτέ σε κάποιο τέλος. Εκεί επάνω τα πάντα είναι λουσμένα μέσα στον υπέρφωτο γνώφο της Θείας Χάριτος και άγγελοι και άνθρωποι ισωσμένοι, όλοι ομού αποτελούν τον ουράνιο κόσμο, είναι οι άνθρωποι, τα όντα που έχουν ελεηθεί από το Θεό και εορτάζουν εκείνη την Ανάσταση της ψυχής των, της σωτηρίας των, την διάβαση από τη γη στον ουρανό, από τις θλίψεις στη χαρά, από το σκότος της αμαρτίας εις το φως το αγγελικό,
από τις φωνές και από τις ταραχές εδώ του κάτου κόσμου, στους ύμνους και στα άσματα των αγγέλων. Εδώ κάτω στον κόσμο παίζουν όργανα και διάφορα κοσμικά, βλαβερά ας πούμε, πράγματα που τέρπουν προς το λίγον αμαρτωλά την καρδιά, αλλά εκεί επάνω αυτά που παίζουν οι άγγελοι είναι κάτι που υπερβαίνει κάθε σκέψη και κάθε ανθρώπινο κάλαμο οξυγράφου να γράψει εκείνα τα οποία ασματολογούν οι άγγελοι και οι άνθρωποι στο αιώνιο και ατελείωτο εκείνο Πάσχα. Αυτό το αιώνιο Πάσχα που γίνεται επάνω να μας στέλνει συνεχώς και να μας τραβάει σαν μαγνήτη, ώστε να μας ξεκολλάει από τα πράγματα του κόσμου και να μας ενώνει με την επάνω πανήγυρη, ώστε να νιώθουμε από εδώ την χαρά εκείνη, ώστε αυτή η χαρά να μας βοηθήσει να μην μας δηλητηριάσουν μικρόβια κοσμικής χαράς ή οτιδήποτε έχει σχέση με αυτόν τον κόσμο. Η μίση μοναχή που αφήσαμε τον κόσμο, που αξιωθήκαμε αυτού του μεγάλου ελέους από το Θεό Πατέρα μας, πρέπει να ανταποκριθούμε και εμείς με το να το κάνουμε υπακουή στις εντολές του, στο θέλημά του το Άγιο, που το θέλημά του και οι εντολές του είναι η σωτηρία της ψυχής μας. Όπως αυτός με αυτή την ελεημοσύνη μας ελέησε και μας ευχαρίστησε και μας τίμησε με αυτή την απέραντη αγάπη και εκλογή που έκανε μέσα από τόσο κόσμο να εκλέξει εμάς, που ποτέ μας δεν του κάναμε υπακουή στον κόσμο, και όμως παρά την ικτρά μας κατάσταση αυτός μας διάλεξε. Μας πήρε μέσα από εκατομμύρια ανθρώπους και μας έφερε εδώ. Μας έφερε στην Άγια αυτή ζωή, στο Άγιον αυτό μέρος. Μας έφερε στο περιβόλι της Βασίλισσας του ουρανού και της γης. Μας έδωσε μετά από τη δική του την προστασία της Παναγίας μας, που είναι η μεγαλύτερα μεθυτεία προς το Θεό, μας έφερε εδώ με τόσα και τόσα για να μας σώσει και για να μας υποχρεώσει να τον δουλεύσουμε ολόψυχα, που η δουλεία δεν σημαίνει καταδυναστεία, αλλά δουλεία εν ελευθερία πνεύματος. Δηλαδή ελεύθερα υποταχθήκαμε στο Θεό, ελεύθερα τον δουλεύουμε όσοι πιστοί, και γι' αυτό ακριβώς και ο Θεός μας υποσχέθηκε ελευθερία της κολάσεως, απαλλαγή της κολάσεως, ξένη προς την κόλαση και οικία της βασιλείας του, της αγγελικής και αιώνιας ζωής επάνω στον ουρανό. Γι' αυτό η υποχρέωσή μας είναι πολύ μεγάλη. Ας τον δουλέψουμε εν φόβο και τρόμο,
αλλά και με χαρά. Να τον φοβόμαστε σαν Θεό, σαν Πατέρα, αλλά συγχρόνως να τον αγαπούμε για την αγιότητά του, για την θεϊκή του αγάπη, για τις απεριόριστες και μεγάλες του δωρές, για την φοβερή θυσία που έκανε για μας, που έπαθε τόσα και τόσα και ανέβηκε πάνω στο Σταυρό, έχισε το Πανάγιο του αίμα, μας χάρισε με υπογραφή του τιμίου αίματος του την ελευθερία από τον διάβολο, την κόλαση, και μας έκανε λαόν περιούσιον. Όλες αυτές τις αναρρύθμιτες ευεργεσίες μην τις ξεχάσουμε, μην τις ρίξουμε στον κάλαθο των αχρήστων και βρεθούμε χρεώστε μυρίων ταλάντων, αλλά με ευγνωμοσύνη να υποταχθούμε. Να δώσουμε τον εαυτό μας στην υποταγή του Χριστού, που του οφείλουμε τόση αγάπη και τόση δουλεία, διότι μας ελευθέρωσε από την εξουσία του σατανά. Δια του θανάτου του κατήργησε το κράτος του θανάτου, κατήργησε το διάβολο. Μας άρπαξε από τα χέρια του, πως ελευθερώνει ένας ποιμένας από το στόμα του λύκου το πρόβατό του, έτσι και ο Χριστός μας, ο Αρχιποιμήν, με την θεϊκή του έτσι δεξιοτεχνία, πάρα πολύ όμορφα και έξυπνα, ξεγέλασε τον διάβολο και απέφτασε το πρόβατο από το στόμα του, το πρόβατο εμάς, τα παιδιά του, το πλάσμα του, μας άρπαξε και μας προσέφερε στον ουράνιο Πατέρα και Θεό. Λάφυρο της σταυρικής του θυσίας. Λοιπόν, αυτή την τεράστια υποχρέωση έχουμε έναντι του Χριστού. Όταν βλέπουμε τον Χριστό μας, τα βλέπουμε, όταν το βλέπουμε ιδιαίτερα στον Σταυρό, να δουλεύει το μυαλό μας, να παίρνει χίλιες τροφές την ώρα, τη στιγμή, όχι την ώρα. Και να σκεφτόμαστε ποιος τον σταύρωσε. Τον σταύρωσε η αγάπη του προς εμάς. Τον σταύρωσε ο πόθος του να μας αρπάξει από το στόμα του διαβόλου. Αυτός, εμείς είμαστε ο κατάδικος, ο ένοχος της Θείας Δικαιοσύνης, και αυτός ήρθε επί της γης και φόρεσε τη στολή της ενοχής μας και φάνηκε ενώπιον των ανθρώπων ότι είναι αυτός ο φταίχτης έναντι της Θείας Δικαιοσύνης, και σταυρώθηκε και μας ξεχρέωσε και μας έδωσε την ελευθερία για την άλλη ζωή. Όταν το βλέπουμε στο Σταυρό, να νιώθουμε ότι εμείς είμαστε οι ένοχοι και αυτός ήταν ο αθώος που σταυρώθηκε και δεν μίλησε καθόλου ότι ήταν αθώος και ότι δεν έφταιγε, αλλά έκλεισε το στόμα του έναντι
τόσου όχλου που φώναζαν Σταύρος, ο Σταύρος, σαν ένοχος και σαν πλάνος κλπ. Δεν μίλησε και έτσι εξουδετέρωσε το διάβολο. Όταν μας αξίωσε αυτός ο Χριστός να έρθουμε εδώ και να δώσουμε τον λόγο της υποταγής μας, προς τιμήν της σταυρώσεώς του, να τιμώντας έτσι την σταύρωσή του, αναλογιζόμενοι το χρέος, δώσαμε τον λόγο της υποταγής μας, ότι μέχρι θανάτου θα μείνουμε πιστοί στην υποταγή του. Με αυτό θέλοντας να του προσφέρουμε ελάχιστον δείγμα ευγνωμοσύνης προς τη μεγάλη του και απέραντη υποταγή του και υπακοή του και θυσία του για μας. Αυτός εν ημέρα κρίσεως ο Χριστός θα δείξει τις πληγές του. Θα δείξει τα τραύματά του που έπαθε πάνω στο σταυρό για μας, δηλώνοντας πόση ήταν η υπακοή του στον ουράνιο Πατέρα για μας. Όταν εμείς όμως μετά από τον λόγο της υπακοής μας δεν τον κάνουμε υπακοή, τότε φραγίσετε παν στόμα μη έχουν τι απολογίσεστε, ότι ο στράκος αποκαθημένης πάσα ανθρώπινη δικαιοσύνη ενώπιον αυτούς. Τότε τι θα πούμε, εκείνος Θεός που τάχθηκε. Όχι ως θέλω εγώ, αλλά όπως θέλεις εσύ, ουράνιε Πατέρα. Προχωρώ και ανεβαίνω τον Γολγοθά και σταυρώνομαι. Εμείς δώσαμε λόγον υποταγής και σε μια στιγμή πειρασμό, σε μια θολούδα του διαβόλου, είμαστε έτοιμοι να λύσουμε κάθε υπόσχεση υποταγής και να το δώσουμε δρόμο. Όχι, δεν είναι σωστός αυτός ο τρόπος της ζωής και το σκέφτεστε και το αποφασίζεστε. Δεν είναι, διότι όταν λέμε κάτι να μετρούμε τον λόγο, «Εκ τον λόγο σου κρινώσε πονηρεδούλε», λέγει ο Χριστός μας στο Ιερό Ευαγγέλιο, «από αυτά που ομολόγησες και είπες θα σε κρίνω», λέει. Δεν θα σε κρίνω αυτά που είπα εγώ, αλλά αυτά που υποσχέθηκες, μη εύξαστε ή εύξαστε και μη αποδούνε. Μην υποσχεθείς στο Θεό κάτι και μετά δεν το κάνεις. Καλύτερα ήταν να μην του υποσχεθείς τίποτε. Άπαξ όμως και του υποσχέθηκες υποταγή και υπακοή στο θέλημά του, μην του αρνηθείς την υποταγή σου, διότι θα βρεθείς ένας άλλος σταυρωτής να τον σταυρώσεις και να τον πικράνεις. Όχι, εκείνη η χαναγνωσία θέλει της θεότητός του και ποιος ήταν αυτός που εσταύρωνα, αλλά εδώ είμεθα αυτοί που γνωρίζουμε τη σταύρωσή του, γνωρίζουμε επίσης και για ποιο σταυρώθηκε. Σταυρώθηκε για μας. Επομένως δεν μπορούμε να το αρνηθούμε ότι προσέφερε στην αγάπη μας, και εμείς να δείξουμε αγάπη στον Χριστό και η αγάπη μας θα φανεί διέργων. Όχι λόγια και μετά αποστασία, αλλά πιστή, και η υπακοή μας θα γίνει πρώτον στο Θεό με την διάθεση, με την καρδιά, και μετά θα γίνει και μια έκφραση λόγου
όπως ο λόγος της υποταγής μας. Και εφόσον δώσαμε λόγον υποταγής, ο Θεός επί της γης έβαλε τους αντιπροσώπους τους, τους αντιπροσώπους του για να γίνει αυτή η εναργής και η πρακτική υπακουή που θα δηλώσει την υποταγή μας, την πραγματική, στο Θεό. Ο ακούων ημών εμού εκούει, ο αθετών ημάς εμέ αθετεί, και ο αθετών εμέ αθετεί τον αποστήλαντά με. Άρα, όταν κάνουμε υπακοή στο γέραντα, υπακούμε στο Χριστό, και ο υπακούω στο Χριστό υπακούει στο Θεό, στον ουράνιο Πατέρα. Το έχουμε πει και άλλη φορά, όπως λατρεύουμε την εικόνα του Χριστού και την αγαπούμε και την φιλούμε. Όχι φιλούμε το ξύλο και τα χρώματα. Δεν πιστεύουμε ότι η εικόνα είναι ο Θεός, είναι ο Χριστός. Αλλά δια της ιεράς μορφής που είναι ζωγραφισμένη επάνω την εικόνα, η λατρεία μας και η αγάπη μας αναφέρεται στο Θεό. Και ό,τι προσφέρομαι υπέρ ή κατά στην εικόνα αυτή, την υλική, αναφέρεται στο Θεό και θα υπάρξει από το Θεό η ανάλογη ανταπόκριση. Εδώ που ήρθαμε, δεν ήρθαμε να υποταχθούμε στο γέροντα. Δεν ήρθαμε εδώ γιατί ο γέροντας θα μας δώσει το μισθό, ή ότι αυτός είναι που είναι ο δικός του ο παράδεισος και ανάλογα την υπάρχει θα του δώσει και την ανάπαυση ή δεν θα τον δεχτεί μέσα. Όχι. Ο γέροντας είναι ο μεσίτης. Είναι ο αντιπρόσωπος του Θεού. Ο Θεός έδωσε στο γέροντα του δεσμήν κελήν. Και ό,τι δέσει είναι δεμένα και ό,τι λύσει είναι λυμένα. Και ό,τι κάνετε στο γέροντα, στο Θεό αναφέρεται. Ο γέροντας είναι αμαρτωλός, είναι εμπαθής, είναι κακός. Τι είναι? Είναι για τον εαυτό του. Όπως είναι και η εικόνα, είναι παλιό το ξύλο, μικρό, μεγάλο, δεν είναι καλά τα χώματα. Πάντως η μορφή του Χριστού είναι ζωγραφισμένη. Για τη μορφή αυτή κάνουμε τη λατρεία και την προσκύνηση. Για το χάρισμα της ιεροσύνης, της πνευματικότητας και της πατρότητος κάνουμε εμείς την υπακοή. Γι' αυτό παραμερίζοντας τις αδυναμίες του γέροντος, εσείς να βλέπετε στην όλη προσωπικότητα του γέροντος το πρόσωπο του Χριστού και να λέτε για τον Χριστό κάνω την υπακοή, για τον Χριστό υποτάσσουμε και από τον Χριστό θα λάβω το μισθό μου, γιατί ο Χριστός είναι ο Θεός. Ο γέροντας τίθεται μεσίτης και μεσιτεύει για τον υποτακτικό του. Προσεύχεται γι' αυτόν. Και στις λήψεις του και στις χαρές του συμμετέχει και προσπαθεί με κάθε τρόπο να τον σώσει. Πότε τον μαλώνει, πότε τον επινεί, πότε τον χαϊδεύει, πότε τον ραπίζει. Τον εξεπαιδεύει και με μοναδικό σκοπό να τον κατεστήσει άξιο της βασιλείας του Θεού. Όπως ένας πατέρας παιδεύει το παιδί του, δεν το παιδεύει διότι δεν το αγαπά. Αν είναι δυνατόν να αγαπάει ένα παιδί οποιοσδήποτε άλλος περισσότερο από τον πατέρα και από τη μητέρα.
Είναι κάτι που είναι στη φύση μέσα του πατέρα και της μητέρας να αγαπά το παιδί και το παιδί αυτούς τους γονείς. Λοιπόν, εδώ έχουμε πνευματική φύση του πράγματος. Και επομένως είναι δυνατότερα η αγάπη και η μέρημνα. Γι' αυτό βλέπετε και να σας μαλώνω και να σας φωνάζω. Δεν έχει κανένα άλλο σκοπό οι φωνές και οι υποδείξεις και τα μαλώματα, αλλά να συντοχρόνω να αποβάλλετε τον παλιόν άνθρωπο με τις κακές επιθυμίες του και να στη θέση του παλαιού να γεννηθεί ο καινούριος, ο κενός, ο κατά Χριστόν, ο απαθής, ο άξιος για τη Βασιλεία του Θεού. Γι' αυτό προς το συμφέρον παιδεύει ο γέροντας τον υποτακτικό του. Και ο υποτακτικός, γνωρίζοντας ότι ο γέροντας, του γέροντα ο τρόπος, γενικά η προσπάθεια, έχει σαν σκοπό να με σώσει, να με βοηθήσει, να με αποσπάσει από τα δόντια του δαίμονας. Με κυρεύει το α, β, γ, πάθος. Ποιος θα με βοηθήσει από μόνος μου? Θα το έκανα και στον κόσμο. Αν μπορούσα να γινόμουν ελεύθερος, δεν χρειαζόταν να έρθω στο μοναχισμό. Νιώθοντας την αδυναμία αυτή, ήρθα από τον κόσμο να υποταχθώ και να κάνω δάσκαλο, να μου μάθει τα γράμματα, να πάω κοντά σε τεχνίτη να μάθω την τέχνη των τεχνών, να πάω σε επιστήμονα να μάθω την επιστήμη, την πνευματική, και έτσι να γίνω ο άρτιος πνευματικός άνθρωπος που θα γίνω εκείνος που πρέπει για να βρεθώ επάνω στην μεγάλη εκείνη ζωή. Διότι κατά τον Αβάησακ ο Θεός δεν θέλει, λέει, να βάλει λεβόα. Δηλαδή ανθρώπους χωρίς πείρα. Ανθρώπους που δεν εξεπαιδεύτησαν στην πνευματική ζωή και πείρα, αλλά θέλει επιστήμονα να βάλει στον επάνω κόσμο του. Όχι επιστήμονας κατά κόσμο, αλλά επιστήμονας κατά πνεύμα. Κατά την πνευματική επιστήμη της εμπειρίας γύρω από την πάλη με τους δαίμονες. Λοιπόν, ένας υποτακτικός θέλει να ταπεινωθεί. Ναι, έχει καλή διάθεση. Ναι, μένεται τον εαυτό του. Είναι ένα μέρος του λόγου αυτό. Αλλά εκείνη η ταπείνωση που γίνεται με την παιδεία του γέροντος είναι η άρτια. Είναι εκείνη που η απρόσβλητη με τα ταύτα. Διότι υπάρχει η καλή διάθεση, η καλή ψυχή, που ο άνθρωπος αγωνίζεται να ταπεινωθεί, αλλά πώς να το πούμε, περπατάει σιγά σιγά, αλλά με τη βοήθεια του γέντας μετά τρέχει σαν αθλητής προς κατάληψη της Βασιλείας του Θεού δια της ταπεινώσεως. Γι' αυτό και ο γέροντας επεμβαίνει και να ελέγξει και να μαλώσει και να γονατίσει και να φτιάξει με μοναδικό σκοπό να συντομεύσει την απόκτηση της μεγάλης αυτής αρετής που λέγεται ταπείνωση, που η ταπείνωση αυτή είναι η αρετή, η θεϊκή αρετή που βοήθησε, έτσι πως να το πω, ανθρώπινα το Θεό και κάλυψε τη μεγαλοσύνη του και τη θεϊκή του, το θεϊκό του πύρ, και μπόρεσε και ήρθε στη γη κατά τον Αβάησακ και μίλησε με τον άνθρωπο και επισκέφθηκε τον άνθρωπο και πάτησε πάνω στη γη και η γη δεν έγινε, ας πούμε, παρανάλωμα του Θείου Πυρός, αλλά όλο το έργο το κατόρθωσε η ταπείνωση αυτή. Και αρετή την οποία οι δαίμονες ούτε καν μπορούν να σκεφτούν ότι έχουν ή να αποκτήσουν, διότι και τη λέξη ακόμη ταπείνωση αυτή την βρέμουν. Άρα είναι, μπορώ να πω, είναι
το βραβείο της πνευματικής ζωής είναι η απόκτηση της ολόκληρης ταπεινότητας. Γι' αυτό η όλη μοναχική ζωή, όλοι οι πειρασμοί, όλες οι θλίψεις, όλη η υποταγή, κυρίως η υποταγή, αποβλέπει στην καθόρθωση και στην απόκτηση αυτής της μεγάλης αρετής. Γι' αυτό όταν υποταχθούμε και όταν υπακούμε στο γέροντα και όταν μας μαλώνει, σκύβουμε το κεφάλι. Αγνωμόνητα, δεν σκέφτηκα, φόρωσε το μυαλό και χάσανε τον δρόμο της οφείλ και κατά Θεόν σκέψεως και ξεχώρισαν και υποτάχθησαν και αρνήθηκαν όσο υποσχέθηκαν στον Θεό. Ώρα εκείνη που ο Θεός θα προβάλλει τις ερωτήσεις. Γιατί εκείνο, γιατί το άλλο, δεν είπες αυτό, δεν είπες εκείνο, δεν είπες το άλλο. Θα εκτέλεσαι παιδί μου, εγώ είπα ότι όποιον υποταγεί και φυλάξει τους λόγους του και τις υποσχέσεις του και εγώ θα τηρήσω όσο θα υποσχέσω. Τη στιγμή όμως που θα φανεί ότι ο Δημία υπόσχεση θα τηρήσει, τότε ο Χριστός, γιατί και εγώ δεν μπορώ να σου δώσω εκείνα τα οποία υποσχέθηκα. Άρα γίνεται μία συμφωνία κατά την ώρα της υποταγής και από τη στιγμή που βάζει ο άνθρωπος το πόδι του στο μοναχισμό, διότι βαδίζοντας τον δρόμο της μοναχικής ζωής μέσα σε μονή, μέσα σε αδελφότητα, με την όλη του ζωή, με την όλη του ηλιοπραξία, δηλεί και φανερώνει ότι υποτάχθηκε στο θέλημα της υποταγής του Κυρίου. Η όλη του αφοσίωση και δόση στο εαυτό του, αυτό φανερώνει. Επομένως, είναι υπόχρεος να τηρήσει όσα επαγγέλλεται ο μοναχισμός. Αλλά και μόνο να του αναφέρει ο Χριστός εκείνη την ημέρα ότι σε κάλεσα μέσα από τον κόσμο, σε ξεχώρισα από τόσα εκατομμύρια ανθρώπους, σε απέστασα από τα πράγματα που ήταν δεμένο στον κόσμο και σε έφερα στον ήσυχο τόπο του μοναχισμού, σε έφερα μέσα στην αδελφότητα, σου έδωσα τόσο φωτισμό. Δεν είχε την υποχρέωση να μείνει μέσα σε ένα πιστό. Όλο αυτό το χρέος πώς μπορεί κανείς να το αγνοήσει και εύκολα να αποφασίσει κάτι αντίθετο από το θέλημα του. Γι' αυτό πρέπει ενωμένοι και σαν ένα άνθρωπο, όπως άντρα ή πολλά μέλη, αλλά αποτελεί τον έναν άνθρωπο, τη μία προσωπικότητα, τη μία σκέψη και το ένα βάθος. Έτσι πρέπει οι όλοι αδελφότητε, σαν πολλά μέλη, σαν μία όμως αδελφότητα, σαν
ένα σκοπό, σαν μία ψυχή, σαν σαν έχουμε ένα νου και μία σκέψη, έτσι πρέπει να είναι σαν θελουμένη στην πορεία αυτή τη μοναχική ζωή. Αναλογιζόμενοι το χρέος το μεγάλο που έχουμε εφομιστεί από την υπέστατη θυσία του Χριστού, και εμείς πατέρες μου να δώσουμε την καρδιά μας στον Θεό. Την υποταγή μας να την κάνουμε με όλη μας την καρδιά. Να είμαστε ενωμένοι με την φιλαδελφία, με την ενότητα στη ψυχική. Ο ένας να υπομένει το βάρος. Ο ένας να σηκώνει το βάρος του άλλου. Είναι χρέος μας δια του Χριστού να υπομένουμε έτσι. Διότι και αυτό μας υπομένει συνέχεια. Του κάνουμε χίλες δυο παραγωγές και πίκρες. Και πρώτος εγώ. Επομένως, εφόσον μας υπομένει, στα τόσα μας σφάλματα, ας υπομείνουμε κι εμείς το αδελφού μας το σφάλμα. Και σαν μια αδελφότητα να βαδίζουμε έναν και μόνο δρόμο. Τον δρόμο της αγάπης, της ταπεινώσεως, της φιλαδελφίας και της και του σφιχτού ευαγγελισμού. Κανείς να μην αποσπάται από την αδελφότητα σαν ρηχός άνθρωπος. Άνθρωπος που σκανδαλίζεται και άνθρωπος που με το παραμικρό σκέφτεται να γλωσσίσει, αυτό φανερώνει μέσα ρηχότητα, ότι δεν είναι πιασμένος καλά. Δεν νιώθει μέσα του αυτή την αγάπη που πρέπει να έχει προς τον πατέρα και προς τους αδελφούς του. Όπως λέγει και ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, όσα και να το κάνεις, λέει, του υποτακτικού, έλεγε ο Άγιος Ηγούμενος εκεί προς τον Ιωάννη της Κλίμακος, πάτε του, λέει, ότι δεν είναι δυνατόν να αποσταστεί, λέει, ο υποτακτικός όταν είναι ενωμένος με τον γεροντά του, όσα και να του κάνει, είναι αδύνατο, λέει, να ξεχωρίσει. Ακόμα και στο μαρτύριο είναι έτοιμος να δώσει τον εαυτό. Γι' αυτό, όσα και να το υποβάλω σαν παιδεία, δεν φοβούμε ότι μπορεί να φύγει ένας τέτοιος υποτακτικός. Ποιος θα φύγει? Εκείνος που είναι φτιαγμένος με το τίποτε. Αυτός αμέσως σαρνάει, σαρίζεται και διαλύεται με την παραμικρή πίεση που του γίνεται προς διόρθωση. Εκείνος που είναι εδρασμένος, εκείνος που έχει μέσα το εδρασμένο τον κόσμο του Χριστού, την αγάπη, την ένωση με το πνευματικό του πατέρα και την αδελφότητα και να τον διώχνουν, δεν θέλει, όπως ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός παρήκωσε τον γεροντός του και αμέσως εκείνος ο απλός γέροντας και Άγιος τον έδιωξε. Αλλά αυτός κάθεται έξω από την πόρτα της μονής και έκλαιγε ευαίρετο και τον Θεό και τον ανθρώπο και τον μοναχό να τον σαν δεχτεί μέσα. Και του είπε ο γέροντας, θα τον δεχτώ
είπε στον Μεσίδη, αλλά θα πλένει και θα καθαρίζει τα μέλη, ας το πούμε έτσι, τα αναγκαία της μονής. Έτσι θα τον δεχτώ. Και ο Άγιος είπε, να είναι ευλογημένο, ευχαρίστω, αρκεί να με δεχτείτε στο μονή. Άγιος άνθρωπος, ο Άγιος Ιωάννης, ο Δαμασκηνός, μέσα κατά κόσμο στη σοφία, με μεγάλα χρήματα. Χαρισματόμος άνθρωπος, υποτεταγμένος σε έναν απλό χέρι. Κι όμως, πώς ήταν η ταχύτητα, πώς ήταν η αγάπη του, πόσο μέσα του είχε εδράσει, στεριώσει ο σκοπός της υποτεκής. Είναι να μην γίνει Άγιας κατόπιν. Είναι να μην η Παναγία να μην πει στο Γέροντα ότι άφησε τον ποταμό, όχι από την ποταγή, αλλά άφησε τον αυτός ο μεγάλος ποταμός να έτσι να απλώ, να απλωθεί με τα ρίσσα της χάριτος και της σοφίας και να σκοτήσει τον κόσμο και λοιπά με θεία δόγματα και χάρη και το διάσματα. Βλέπετε ότι όσο και να θελήσει η καλή ή να υποταγεί ή να ταπεινωθεί είναι ο Θεός που υπερυψώνει τον άνθρωπο. Και αν μη δοξάσει ο Θεός τον άνθρωπο, η δόξα των ανθρώπων που δεν έχει. Ταπεινώσου εσύ για τον Θεό και άφησε τον Θεό να ενισχύσει αυτό όπως γνωρίζει τα παιδιά σου. Αλλά εμείς είμαι παραδοχή και με τον παραμικρό πειρασμό, με την παραμικρά σκέψη, έτοιμη να διαλύσουμε. Κάθε δεσμό υποταγής και ενοποιήσεων να διαδεχόμαστε και να βρεθούμε εκτός, νομίζοντας ότι μόνοι μας θα βρούμε τον δρόμο στην υποταγή και στην οδυσσία και στην προστασία, δεν βρήκαμε και θα τον βρούμε εκτός. Αυτό είναι μία βλαγία πρώτου βαθμού. Γι' αυτό πρέπει ενωμένοι, δεμένοι, ο ένας κοντά στον άλλο, με την χάρη του Θεού θα βαδίσουμε για να φτάσουμε στα προπήλαια της Βασιλείας των Ουρανών. Εκεί νέων ελευθερία. Εκεί πάσα αιώνα. Αλέξερο φως. Εκεί θα βραβευτεί ο κάθε καλός υποταγικός. Εκεί θα έχει καθαρό το μέτωπο και το πρόσωπο άψογο και αγνό να απολογηθεί ότι για την αγάπη σου Χριστέ μου, εγώ υπέταξα τον εαυτό μου, τον κόσμο, υποτάχθηκα, υπάκουσα και τέλειωσα τη ζωή μου στην υπακοή. Και ο Χριστός, ο μεγάλος, όπως εκείνος εμφανώθηκε, όπως υπερυψώθηκε, όπως ο πατέρας του τον έδωσε στην εξουσία και πάντα και κάτω κατά τον τρόπο, διότι σαν Θεός την είχε, έτσι και στον υποταγτικό θα τον κάνει κληρονόμο πληρονόμων της όλης εκείνης χαράς του να του και τότε απέδρα πάσα οδύνη και λύθη μέσα. Τέτοιος θα είναι εσύ
αυτό είπε αυτό το φως μέσα στο σκέλι, μέσα στο μεγάλισο, μέσα εκεί που δεν μπορεί να συλλάβει ο νους και να αισθανθεί η καρδιά. Λοιπόν, όλα αυτά για να κερδιστούν πρέπει η τιμή να λάβουμε υπόψη. Να λάβουμε υπόψη την υποχρέωση που έχουμε έναντι της Θείας Καρδιάς.